43η δικταίοι αγώνες και 30ος γύρος οροπεδίου. Κάποιες βασικές πληροφορίες που θα μοιραστώ μαζί σας μέσα από τη δική μου εμπειρία και οπτική, έχοντας τρέξει αυτόν τον αγώνα και έχοντας παρακολουθήσει επίσης ως προπονητής αρκετές προσπάθειες αθλητών. Είναι ένας πολύ όμορφος αγώνας που διοργανώνεται από τους πιο παλιούς στην Κρήτη και διοργανώνεται από τον Όμιλο Υπεραποστάσεων Κρήτης και διασχίζει στην ουσία όλα σχεδόν τα χωριά του οροπεδίου Λασιθίου μέσα από μια κυκλική διαδρομή, κατά κύριο λόγο επίπεδη, στο οροπέδιο Λασιθίου. Το εκπληκτικό και μοναδικό στοιχείο της διαδρομής είναι ότι όλος αυτός ο κύκλος κινείται στο μεγαλύτερο οροπέδιο της Ελλάδας, το οποίο βρίσκεται επίσης στα 860 μέτρα υψόμετρο. Πάμε να δούμε λοιπόν κάποιες βασικές πληροφορίες. Οι πρώτες πληροφορίες έχουν να κάνουν με την πριν τον αγώνα προετοιμασία μας, το οποίο αφορά την ενυδάτωση, την τροφοδοσία και γενικά την ξεκούρασή μας. Είναι αναγκαίο το σώμα μας να πάρει λίγες μέρες, 1-2 μέρες full ξεκούρασης, με ελάχιστο τρέξιμο και ελάχιστη καταπώνηση, ίσως κάποιο τρέξιμο την προηγούμενη μέρα για ενεργοποίηση, το Σάββατο, και να δώσουμε βάση στην ξεκούρασή μας, καθώς επίσης στην ενυδάτωση και στη σωστή τροφοδοσία μας. Ο αγώνας είναι την Κυριακή το απόγευμα και από ό,τι δείχνουν οι προβλέψεις βάσει καιρού, θα είναι μια σχετικά ζεστή μέρα, γύρω στους 26-27 βαθμούς, ωστόσο το ίσως αρνητικό για τους περισσότερους θα είναι ο δυνατός αέρας που ίσως ρίξει σε κάποιο βαθμό τον τελικό μας χρόνο κατά 2 έως 5 λεπτά ανάλογα το δρομέα. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή. Η ενυδάτωσή μας στις τελευταίες μέρες από σήμερα κιόλας θα πρέπει να είναι συχνή, με ηλεκτρολίτες, αρκετό νερό, φρούτα και σαλάτες. Το νερό δεν ενυδατώνει από μόνο του πλήρως, χρειάζονται και τα υπόλοιπα ιχνοστοιχεία από αυτά που ανέφερα. Πάμε στη διατροφή, όπου σιγά σιγά θα πρέπει να στοχεύουμε σε μια αύξηση υδατάνθρακα προοδευτική, δηλαδή μειώνουμε ελαφρώς σιγά σιγά τις φυτικές ίνες από το Σάββατο πρωί, μπορεί και Παρασκευή κάποιοι, μειώνουμε τις πολλές φυτικές ίνες και ξεκινάμε σαν να τρέχουμε σε ένα μαραθώνιο, όπως ξέρετε περισσότεροι, να φορτώνουμε, όπως λέμε, στην δρομική αργό, υδατάνθρακα. Δεν χρειάζεται να καταβροχθίζουμε ατελείωτες γαβάθες μακαρόνια, μια ελεγχόμενη αύξηση, η οποία σταδιακά θα μας φέρει γεμάτους ενεργειακά στην εκκίνηση. Σημαντικό επίσης να μην παραλείπουμε και την πρωτεΐνη, καθώς επίσης και ίσως μαγνήσιο κάποια βράδια πριν κοιμηθούμε έως τον αγώνα. Προαιρετικό είναι αυτό. Το βασικότερο που θα πρέπει να εστιάσουμε είναι οι ηλεκτρολίτες μας, να παραμένουμε συνεχώς ενυδατωμένοι και η τροφοδοσία μας μέσα στη μέρα. Να μην έχουμε μεγάλα κενά απογεύματα, να μην κάνουμε πάνω από 3 με 4 ώρες να φάμε κάτι. Οπότε όλα αυτά θα παίξουν ένα σημαντικό ρόλο για να φτάσουμε γεμάτοι ενεργειακά τη μέρα του αγώνα και έτοιμοι να αποδώσουμε, χωρίς να χρειαστεί κατά τη διάρκεια του αγώνα να έχουμε μία πολύ έντονη τροφοδοσία. Αν μπούμε στον αγώνα γεμάτοι, τότε δεν θα χρειαστεί να τρώμε και πάρα πολύ μέσα στον αγώνα. Πάμε τώρα στην ημέρα του αγώνα, το οποίο είναι σημαντικό καθώς ο αγώνας είναι απόγευμα και εδώ πέρα ένα ίσως κομμάτι που θα πρέπει να προσέξουν κάποιοι είναι ότι τα περισσότερα long run μας τα κάνουμε πρωί, οπότε ίσως το απόγευμα μας φέρει σε μία κούραση. Ιδανικά λοιπόν την Κυριακή να ξυπνήσουμε το πρωί, να φάμε ένα πρωινό δυναμικό, γεμάτο υδατάνθρακα, με λίγη πρωτεΐνη και μέσα στη μέρα να συνεχίσουν την αύξηση του υδατάνθρακα, όπως είπαμε πριν λίγο. Αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε είναι λοιπόν όλη αυτή τη μέρα να μην είμαστε στο πόδι. Αν κάποιος θέλει να είναι γεμάτος ενέργεια και να αποδώσει σε αυτόν τον αγώνα, θα πρέπει να προσέξει το κομμάτι της ξεκούρασης. Μπορεί το μεσημέρι να μην πάρει ο ύπνος κάποιον, αλλά μπορεί να ξαπλώσει και να χαλαρώσει τα πόδια του. Αυτό είναι πολύ καλύτερο από το να είναι όλη μέρα στη θάλασσα, ας πούμε, ή να πηγαίνει κάποιο περπάτημα και να είναι όλη την ώρα κάτω από τον ήλιο. Άλλο κομμάτι που θα πρέπει να προσέξουμε αφορά το τελευταίο
γεμάτο γεύμα πριν τον αγώνα μας. Ιδανικά θα πρέπει να έχουμε φάει ένα γεύμα σχετικά ελαφρύ, αλλά και γεμάτο, πλούσιο σε υδατάνθρακα, ώστε να μας κρατήσει. Άρα, ο αγώνας μας ξεκινάει στις 5:30. Εμείς θα πρέπει ιδανικά να έχουμε τελειώσει έως τις 2-2:30, ανάλογα το χρόνο που παίρνει στον καθένα να χωνέψει, το τελευταίο μεγάλο γεύμα μας. Ένα τελευταίο μεγάλο γεύμα θα μπορούσε να είναι μακαρόνια, φυσικά, το αγαπημένο φαγητό των Ρωμαίων, συνδυαστικά με ένα φιλέτο κοτόπουλο ή, αν κάποιος δεν τρώει κρέας, με λίγη έξτρα προσθήκη πρωτεΐνης, αυτό που χρησιμοποιεί ως πρωτεΐνη. Ανάμεσα όμως από το τελευταίο μας γεύμα το μεγάλο μέχρι και την εκκίνηση του αγώνα, θα πρέπει να αναπληρώνουμε σε ένα μικρό ποσοστό τον υδατάνθρακα τον οποίο χάνουμε. Αυτό μπορεί να γίνει είτε με κάποια μπανάνα, 1 ώρα περίπου πριν τον αγώνα, είτε με κάποιο σκεύασμα υδατάνθρακα, είτε ό,τι έχει δουλέψει ο καθένας σε αντίστοιχη περίπτωση, σε άλλα long run ή σε κάποιους άλλους αγώνες μεγάλους που έχει τρέξει, που νιώθει ότι τον βοηθάει. Άρα θα πρέπει να μην μείνει μεγάλο κενό από τον αγώνα μας στο κομμάτι της τροφοδοσίας από το τελευταίο μας γεύμα. Πάμε τώρα στην στρατηγική την οποία θα επιλέξουμε για αυτόν τον αγώνα. Υπάρχουν τύποι δρομέων και τύποι στρατηγικής που θα επιλεχθούν για αυτόν τον αγώνα. Άλλοι θα μπουν for fun, που λέμε, απλά να το διασκεδάσουν, χωρίς καμία σκέψη για χρόνο. Για αυτούς δεν χρειάζεται να πούμε κάτι, καθώς μία απλή κίνηση μέσα στο οροπέδιο, να δουν τα χωριά, να απολαύσουν τη διαδρομή με χαλαρότητα, χωρίς την πίεση του χρόνου και κάποιο συγκεκριμένο στόχο, δεν θέλει κάποιες οδηγίες. Μόνο αυτό που αφορά όλους φυσικά, να υπάρχει σωστή ενυδάτωση κατά τη διάρκεια του τρεξίματος, τροφοδοσία και μια προσοχή στην τακτική μας. Πάμε στην άλλη ομάδα ανθρώπων, η οποία ενδεχομένως, και αυτή είναι η πιο μεγάλη ομάδα ανθρώπων, θα χρησιμοποιήσουν αυτόν τον αγώνα ως ένα δεύτερο αγώνα στόχο πριν τον μεγάλο τους αγώνα στόχο. Κάποιοι έχουν μαραθώνιους το Σεπτέμβρη, κάποιοι τον Οκτώβρη και κάποιοι τον Νοέμβρη, ειδικά στην Αθήνα. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να δούμε τις δυνάμεις μας, να τεστάρουμε την τροφοδοσία μας, τον εξοπλισμό μας και φυσικά να δούμε πού βρισκόμαστε την τρέχουσα περίοδο. Σίγουρα οι πιο πολλοί μπορεί να μην είναι τόσο φρέσκοι στα πόδια τους και να μην έχουν τις δυνάμεις και τις αντοχές που θα έχουν, παράδειγμα, 2 μήνες μετά, Οκτώβρη παράδειγμα, κοντά στον αγώνα στόχο τους. Άρα θα πρέπει εξ αρχής να μπούμε στον αγώνα με τη σκέψη ότι είναι μια γρήγορη, δυνατή προπόνηση, η οποία θα μας δώσει κάποια στοιχεία για να προχωρήσουμε στη συνέχεια. Θα μας δώσει κάποια στοιχεία τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ως οδηγό για το τι μπορούμε να διορθώσουμε, τι μπορούμε να αλλάξουμε και αν χρειαστεί φυσικά ακόμη και να τροποποιήσουμε εντελώς κάποιο προγραμματισμό καθώς φτάνουμε προς τον αγώνα στόχο μας. Ο γύρος του οροπεδίου λοιπόν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως τακτική με 2 τρόπους. Μπορεί κάποιος, αν ο στόχος του είναι κοντά, περίπου 1-1,5 μήνα, να δουλέψει το λεγόμενο marathon pace, δηλαδή αφού φύγουμε από τις ανηφόρες μετά το 7ο-8ο χιλιόμετρο, να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε ένα σταθερό ρυθμό σε ευθείες μέχρι τον τερματισμό μας, όχι όμως τον αγωνιστικό που θα αποδίδαμε πλήρως σε αυτά τα 24 χιλιόμετρα, μια ταχύτητα πιο κάτω, το ρυθμό λοιπόν που θα τρέχουμε το στόχο μας στο μαραθώνιο. Άρα είναι μια καλή ευκαιρία να δούμε ακριβώς τον αγώνα μας του μαραθωνίου που θα κινηθούμε στους δικταίους. Αυτό φυσικά θα μας δώσει ένα χρόνο λίγο πιο αργό συνολικό χρόνο από αυτόν που θα κάναμε αν τα δίναμε όλα. Ωστόσο είπαμε ότι ο στόχος στη συγκεκριμένη επιλογή είναι να δούμε το marathon pace, μια καλή προπόνηση περίπου 18 χιλιόμετρων σε ρυθμό αγώνα. Είναι μια δυνατή και αυτή προπόνηση. Η άλλη τακτική θα μπορούσε να είναι για κάποιους να αποδώσουν τα μέγιστα σε αυτόν τον αγώνα και να φτάσουν στο ατομικό τους ρεκόρ, αν κάποιον μου ξανατρέξει, ή ακόμη πιο δύσκολα, να το πω και έτσι, κάποιος να επιλέξει μετά το 7ο-8ο χιλιόμετρο, όπου είναι αυτές οι συνεχείς ανηφοροκατηφόρες, να επιλέξει να τρέξει ένα
half marathon pace, ένα ρυθμό ημιμαραθωνίου, ίσως αν δεν βγει ακριβώς τον ημιμαραθώνιο να βγει ελαφρώς πιο αργά, το οποίο και αυτό είναι μια δύσκολη και εξαντλητική επιλογή, η οποία ίσως χρειαστεί περισσότερο χρόνο αποκατάσταση στις επόμενες μέρες. Θα μπορούσε και αυτή να είναι μια επιλογή για κάποιους, ανάλογα πάλι το που βρισκόμαστε στο μεταξύ αγώνα στόχου κεντρικού και οροπεδίου. Πόσο καιρό πριν βρισκόμαστε από τον βασικό αγώνα στόχου μας. Πάμε λοιπόν στο προφίλ της διαδρομής, όπου εδώ πέρα θα μοιραστώ μαζί σας την διαδρομή που είχα τρέξει πριν 4 περίπου χρόνια, και εδώ λοιπόν θα δούμε το προφίλ της διαδρομής. Το προφίλ της διαδρομής είναι το εξής. Ξεκινάμε τα πρώτα 700 μέτρα με πολύ έντονη κατάβαση. Συγκεκριμένα η αρνητική κλίση φτάνει το 15%. Στη συνέχεια, μέχρι το περίπου δεύτερο χιλιόμετρο, ξεκινάει η πρώτη ανηφόρα του αγώνα, μήκους 800 μέτρων, παρατεταμένη, η οποία φτάνει μέχρι και 9% κλίση, ενώ στη συνέχεια βλέπετε ότι μέχρι περίπου το τέταρτο χιλιόμετρο προς πέμπτο δουλεύουμε σε ευθείες, ήπιες ανηφορικές κλίσεις, λίγες κατηφόρες και μία ακόμα παρατεταμένη ανηφορική κλίση μήκους 500 μέτρων με περίπου και αυτή 8 με 10% κλίση. Στη συνέχεια, μετά το χωριό Αβρακόντε, ξεκινάει μία συνεχόμενη κατηφορική κλίση, η οποία μας πάει μέχρι το χωριό Άγιος Γεώργιος, και από το 6ο προς 7ο περίπου χιλιόμετρο ξεκινάνε οι ευθείες. Εδώ βλέπουμε και μία μικρή παρατεταμένη κλίση, αυτή είναι πολύ μικρή, γύρω στο 2%, μας ρίχνει ελάχιστα το ρυθμό, όπου μόλις φύγουμε και από εδώ ξεκινάει μία σταθερή ευθεία κλίση, όπου παρένθεση ίσως χρειαστεί να τροποποιήσουμε εδώ το ρυθμό μας, καθώς ο αέρας υπάρχει ένα ενδεχόμενο να είναι κόντρα, επάνω μας δηλαδή, πράγμα το οποίο μπορεί να μας δώσει ένα χρόνο αρνητικό πέρασμα σε κάθε χιλιόμετρο από 5 μέχρι 15 δευτερόλεπτα, και όλο αυτό κινείται με τον ίδιο ρυθμό μέχρι περίπου το 20ο χιλιόμετρο, 21ο, τον ημιμαραθώνιο, όπου θα αντιμετωπίσουμε και την πιο έντονη κλίση και πιο δύσκολο σημείο του αγώνα, κατά τη γνώμη μου, καθώς το σώμα μας είναι ήδη κουρασμένο, έχουμε ήδη έναν ημιμαραθώνιο στην πλάτη, για περίπου 1000 μέτρα, ίσως και λίγο λιγότερο, 800 μέτρα, έχουμε μία ακόμα έντονη κλίση, η οποία φτάνει μέχρι και το 10%. Εδώ σίγουρα θα χρειαστεί να τροποποιήσουμε αρκετά το ρυθμό μας και χωρίς να κοιτάμε τόσο το ρολόι μας και το πού βρίσκεται ο ρυθμός, να βάλουμε ένα στόχο να τελειώσει αυτή η ανηφόρα, και στη συνέχεια, στην ουσία, ο αγώνας έχει τελειώσει, είναι κυρίως κατηφορικός και θα πάρετε και όλη την ενέργεια που χρειάζεται καθώς φτάνετε στον τερματισμό από τους δρομείς που θα τερματίζουν, από άλλους συναθλητές που θα έχουν τρέξει τα 6 χιλιόμετρα, από θεατές, από φίλους οι οποίοι θα σας απευθυνούν και θα σας δίνουν ένα πραγματικά μεγάλο boost, πολύ δυναμικό παρόν, για να τερματίσετε δυναμικά. Στην αρχή, ξαναπηγαίνω, μέχρι το 6ο χιλιόμετρο θα πρέπει να προσέξουμε τις μεγάλες παγίδες τις οποίες υπάρχουν και αφορούν την αξιολόγηση του πού θα τρέξουμε. Η αξιολόγηση πρέπει να είναι σωστή και αφορά την πρώτη κατάβαση, δηλαδή το πρώτο χιλιόμετρο θα πρέπει να μην ξεφύγει σε καμία περίπτωση, καθώς μπορεί να αποβεί μοιραίο για το υπόλοιπο του αγώνα. Είναι αρχή, η κατηφόρα μας κατεβάζει, δεν χρειάζεται να εκβιάσουμε κάποιο ρυθμό και απλά ξεκινάμε με ένα ελαφρύ ζέσταμα μέσα στον αγώνα, το βλέπουμε ως ζέσταμα, αυτό το πρώτο κατηφορικό χιλιόμετρο. Στη συνέχεια, στην πρώτη ξανά ανηφόρα, θα πρέπει να προσαρμόσουμε ξανά το ρυθμό μας. Είναι πολύ νωρίς να κοιτάμε το ρολόι μας, να κοιτάμε πού βρίσκεται ο ένας και ο άλλος και οι άλλοι και να τους περάσουμε, να έχουμε ένα μυαλό μπερδεμένο. Χρειάζεται καθαρό μυαλό και λογική, η οποία θα μας οδηγήσει άνετους μέχρι το 6ο χιλιόμετρο. Άρα, εγώ προσωπικά προτείνω να έχουμε έως το 5ο-6ο χιλιόμετρο ένα στόχο να φτάσουμε ξεκούραστοι, άνετοι, χωρίς ανάσες και λαχάνιασμα, να δουλεύουμε την ανάλογη δρομική τεχνική
με την κλίση του εδάφους, άλλη τεχνική έχουμε στις ανηφόρες, άλλη στις κατηφόρες, άλλη στις ευθείες. Και αφού προχωρήσουμε μετά από αυτά τα πρώτα ανηφοροκατηφορικά χιλιόμετρα, να βάλουμε ένα στόχο στην ευθεία να πιάσουμε είτε το marathon pace, είτε το half marathon pace, είτε το for fun, κάποιος που μπορεί απλά να έχει μπει έτσι στον αγώνα χωρίς κάποιο στόχο χρόνου, αλλά να πιάσει ένα σταθερό ρυθμό μέχρι το τέλος, το οποίο θα τον βοηθήσει πάρα πολύ, καθώς το μυστικό σε αυτόν τον αγώνα είναι η σωστή προοδευτική διαχείριση και σταθερότητα στην ταχύτητα και το ρυθμό. Άρα να μην ξεφύγουμε στην αρχή, να κρατήσουμε σε όλο το 6ο έως 18ο χιλιόμετρο περίπου 20 έναν σταθερό ρυθμό, και αν νιώθουμε καλά φυσικά από το 14ο χιλιόμετρο προς 15ο μπορούμε σταδιακά να ρίχνουμε ελαφρώς το ρυθμό μας. Αλλά θα πρέπει να το κρίνουμε αυτό ανάλογα και τις οδηγίες ίσως του προπονητή μας ή ανάλογα τη δική μας λογική και εμπειρία που έχουμε χτίσει μέσα από τους αγώνες. Όσον αφορά το ζέσταμα του αγώνα, ιδανικά θα χρησιμοποιούσα ένα αγωνιστικό ζέσταμα, αυτό που ίσως θα χρησιμοποιήσω στον αγώνα στόχο μου, ένα ζέσταμα δυναμικό, χωρίς πάρα πολύ τρέξιμο. Παράδειγμα, ένα τρέξιμο θα μπορούσε να είναι 5 λεπτά χαλαρό jogging, έπειτα κάποιες δρομικές ασκήσεις ενεργοποίησης για να αυξήσουμε το εύρος κίνησης των μειών. Στη συνέχεια 2-3 μονόλεπτα σε ρυθμό που θα τρέξω στην ευθεία για να βιώσω το ρυθμό που θα τρέξω και να ξέρω κατευθείαν πού θα μπω, να θυμηθεί το σώμα. Ίσως κάποια έξτρα ανοιγματάκια μικρά, όχι sprint, όχι απότομες αυξήσεις ταχύτητας, δεν έχει κάποιο νόημα, μέχρι 10 δευτερόλεπτα, και στη συνέχεια, αφού τα κάνω όλα αυτά στο χώρο όπου γίνονται η παραλαβή των beep numbers, δηλαδή μέσα στο ψυχρό, στη συνέχεια θα περπατούσα χαλαρά όλη αυτή την ανηφόρα μέχρι την εκκίνηση και όχι τρέξιμο. Θυμίζω ότι αλλού παραλαμβάνουμε τα νούμερα και αλλού γίνεται το σημείο έναρξης. Εκεί που τερματίζουμε, εκεί θα πρέπει να κάνουμε το ζέσταμα και έπειτα σιγά σιγά να περπατήσουμε περίπου 6 με 7 λεπτά για να πάμε ψηλά στα περίπου 900 μέτρα υψόμετρο, εκεί όπου θα ξεκινήσει ο αγώνας, και θα το χρησιμοποιούσα ως μέρος και αυτού του ζεστάματος πριν μπούμε στον αγώνα. Προσοχή να μην αργήσετε και να μην μπείτε με ανάσες από την ανηφόρα στην έναρξη του αγώνα. Δώστε τουλάχιστον 15 λεπτά από πριν την έναρξη του αγώνα να βρεθείτε, να ξεκινήσετε από το χωριό ψυχρό 15 λεπτά μέχρι να φτάσετε στην εκκίνηση του αγώνα και στη συνέχεια φυσικά να ξεκουραστείτε τουλάχιστον άλλα 5 λεπτά πριν ξεκινήσει και δοθεί εκκίνηση της μοναδικής αυτής διοργάνωσης που είναι ο γύρος του αεροπεδίου Λασιτείου. Κλείνοντας, σημαντική είναι και η τροφοδοσία του αγώνα μας, καθώς ιδανικά θα πρέπει να δουλέψουμε πράγματα τα οποία είναι δουλεμένα σε εμάς, όχι κάτι καινούριο, όχι ας πούμε ένα καινούριο τζέλ ή ένα ολοκαίνουριο παπούτσι, πράγματα τα οποία έχουν δουλέψει και ίσως θα χρησιμοποιήσουμε και στον αγώνα στόχο μας. Είναι μια καλή ευκαιρία, όπως λέει και η διοργάνωση και οι διοργανωτές, είναι ένα πολύ καλό test drive για να δούμε πού βρισκόμαστε τη δεδομένη χρονική περίοδο. Σε κάθε περίπτωση, στόχος, όποιος κι αν είναι μέσα σε αυτή τη διοργάνωση, όποιος αθλητής κι αν τρέξει, στόχος είναι να το απολαύσουμε, στόχος είναι να περάσουμε όμορφα, να δούμε φίλους, να στηρίξουμε αυτή την ιστορική διοργάνωση και φυσικά να τρέξουμε όλοι μαζί για να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Άρα, πριν τρέξω, θα έκανα μία σύσκεψη με τον εαυτό μου, αν δεν έχω φυσικά προπονητή και δεν έχω οδηγίες, για το τι θέλω να πετύχω από αυτόν τον αγώνα. Όλα αυτά τα οποία υπόθηκαν στο βίντεο είναι φυσικά η δική μου προπονητική άποψη και γνώση, η οποία μεταφέρεται σε εσάς και εύχομαι να σας βοηθήσει. Καλή συνέχεια, καλό αγώνα!